Χαίρετε. Τότε που φτάσαμε στην Άγκυρα είναι ο τίτλος της σημερινής εκπομπής και φυσικά μαζί μας έχουμε τον συγγραφέα και ιστορικό μελετητή, τον κύριο Κωνσταντίνο Δημητριάδη. Τον πλέον κατάλληλο για να μας δώσει τα φώτα του. Έναν άνθρωπο που ασχολήθηκε και έγραψε για αυτή την περίοδο στο βιβλίο του «Το όνειρο πνίγηκε στο Σαγκάριο». Καλώς ορίσατε, κύριε Δημητριάδη. Καλησπέρα, αγαπητέ Σέργεϊ, καλησπέρα και σε όλους τους ακροατές και τους τηλεθεατές μας. Κύριε Δημητριάδη, έχετε ασχοληθεί με εκείνη την εποχή μέσα από το ιστορικό μυθιστόρημά σας «Το όνειρο πνίγηκε στο Σαγκάριο». Πείτε μας αν θέλετε ένα πρόλογο για να συνεχίσουμε παρακάτω. Ναι, το όνειρο πνίγηκε στο Σαγκάριο είναι ένα ιστορικό μυθιστόρημα το οποίο έγραψα χρησιμοποιώντας, όπως αναφέρει και στην κριτική του ο αείμνηστος δάσκαλος, ο Σαράντος ο Καργάκος, ότι χρησιμοποίησα τα ιστορικά γεγονότα, τα οποία είναι πραγματικά πέραν πάσης αμφιβολίας, μέσα σε μια μυθιστορηματική πλοκή με ήρωα έναν Έλληνα Θεσσαλονικιό, ο οποίος ξεκίνησε την πορεία του από την Θεσσαλονίκη που απελευθερώθηκε. Κάποια στιγμή έφτασε στη Σμύρνη, από τη Σμύρνη έφτασε μέχρι και τις θύρες της Άγκυρας για να γευθεί την ταπεινωτική οπισθοχώρηση, την εγκατάλειψη της Μικράς Ασίας, την επιστροφή στην παλαιά Ελλάδα, όπως την λέγαν, να νιώσει στο πετσί του την επανάσταση που έκανε ο Πλαστήρας με τον Μονατά και τον Χατζικυριάκο και να φτάσουν κάποια στιγμή, να φτάσει ο ίδιος ο ήρωας στη στρατιά του Εύρου που την αναδιοργάνωνε ο στρατηγός ο Πάγκαλος με σκοπό να ξαναεπιτεθεί και να πάρει όλα αυτά τα οποία μας είχαν αφαιρέσει οι Τούρκοι του Κεμάλ. Άσχετα αν στο τέλος αυτό δεν έγινε για άλλους λόγους. Η εκπομπή σημερινή γίνεται κατά βάση για ένα και μοναδικό λόγο, επειδή κάποιοι καθημερινά αναφέρονται και λένε ότι μα εμείς θα τα βάλουμε με τους Τούρκους, μα εμείς θα το κάνουμε αυτό, μα εμείς θα με ολόκληρη Τουρκία. Λοιπόν, να καταστήσω κάτι σαφές. Η ιστορία είναι μια επανάληψη γεγονότων. Όποιος έχει μελετήσει ιστορία μπορεί να σας το αναλύσει και να σας το επιβεβαιώσει. Το 1821, 100 χρόνια πριν από το έτος που συνέβησαν αυτά τα γεγονότα για τα οποία θα αναφερθούμε εν συντομία πάντα σήμερα, δεν υπήρχε ελληνικό κράτος. Υπήρχαν αυτοί οι ξεβράκωτοι που ανέφερε εκεί κάποτε και λανθασμένα κατά την άποψή μου, ο Οικουμενικός Πατριάρχης, ο Βαρθολομαίος, αυτοί οι ξεβράκωτοι λοιπόν, οι οποίοι εμφορούμενοι από το αίσθημα της φιλοπατρίας και το γεγονός ότι ήθελαν τη ελευθεριά τους, μετά από 300 τόσα χρόνια σκλαβιάς, ξεσηκώθηκαν εναντίον της κρατεάς Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και μέσα σε περίπου μια δεκαετία κατάφεραν να δημιουργήσουν το ελληνικό κράτος. Δηλαδή αυτό το κράτος το οποίο υπάρχει σήμερα. Βέβαια τότε ήταν πολύ πιο μικρό, αλλά το όραμα της απελευθέρωσης όλων των ας το πούμε σκλαβωμένων αδερφών μας οδήγησε αυτόν τον λαό που στελέχωσε αυτόν τον στρατό να ξεκινήσει από τα όρια της Μελούνας και να φτάσει μέχρι 46 χιλιόμετρα έξω από την Άγκυρα. Λοιπόν, αυτό έγινε μέσα σε 100 χρόνια από την έναρξη, από το ξέσπασμα της Επανάστασης του 1821. Έγινε το 1920. Λοιπόν, δείχνει ότι οι 3-4 γενιές που πέρασαν μέσα σε αυτή την εκατονταετηρίδα κράτησαν αναλύωτου
μέσα τους το πνεύμα του πατριωτισμού και το πνεύμα των μετώπων που είχαν ανοιχτεί από αυτούς τους ξεβράκωτους που ξεσηκώθηκαν το 1821. Και γι' αυτό φτάσαμε μέχρι εκεί που φτάσαμε. Δηλαδή θέλω να δείξω και να καταδείξω με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο ότι όταν λαός και στρατός εμφορούνται από πατριωτικά αισθήματα και πιστεύουν αυτό που λέμε όλοι υπεράνω όλων οι πατρίς, τίποτα δεν είναι αδύνατο. Λοιπόν, αυτό είναι και το θέμα της σημερινής μας εκπομπής. Το βιβλίο μου, μια και αναφέρθηκε σε αυτό, πήρε πάρα πολύ καλές κριτικές, γιατί είναι γραμμένο... Θα δούμε δύο κριτικές τώρα. Είναι από τον αείμνηστο τον Σαράντο Καργάκο και από τον σκηνοθέτη τον κύριο Δημήτρη Κολάτο. Ναι, γράφτηκε με πολύ, ας το πούμε, μυθιστορηματικό τρόπο, χρησιμοποιώντας πραγματικά γεγονότα. Δηλαδή, τα πραγματικά γεγονότα συνδέθηκαν με την πλοκή και τους πρωταγωνιστές του μυθιστορήματος, ούτως ώστε να γίνει κατανοητό σαν βιβλίο με τα γεγονότα τα οποία υπήρξαν τότε, όλα τα γεγονότα που υπήρξαν τότε, χωρίς καμία, ας το πούμε, πλασματική παρουσίαση της ιστορίας υπέρ του Βασιλέα Κωνσταντίνου ή υπέρ του Ελευθέριου Βενιζέλου, με μια πολύ σφαιρική αντικειμενικότητα, αναγνωρίζοντας τα λάθη και του ενός και του άλλου, αναγνωρίζοντας τις ορθές πράξεις και του ενός και του άλλου. Εμένα αυτό που με ενδιέφερε ήταν να μάθει ο κόσμος τι έγινε τότε, να μάθει ο νεοέλληνας τι έγινε τότε, για να ξέρει ότι δεν υπάρχει το αδύνατο. Αυτό που στο μυαλό μας κάποιοι προσπαθούν να μας το εμφανίσουν ως αδύνατο σήμερα. Λοιπόν, ο Δημήτρης Κολάτος μάλιστα είπε, κρίμα που δεν έχω λεφτά, Κώστα, να το κάνω αυτό μια ταινία. Θα ήταν μια υπέροχη ταινία και πολύ διδακτική για τον κόσμο. Δυστυχώς τα κέντρα κινηματογράφου, τα εθνικά μας, τα οποία χρηματοδοτούν ταινίες, δεν ενδιαφέρονται για τέτοιου είδους θέματα, όπως θα μπορούσαν να κάνουν και για την Κύπρο το 1974, όπως θα μπορούσαν, δεν ασχολούνται με αυτά. Τι να κάνουμε. Ο Σαράντος ο Καργάκος, πραγματικά ο αείμνηστος, όταν είδα την κριτική του, πραγματικά συγκινήθηκα, γιατί όντως το να σου λέει αυτά τα λόγια ένας τόσο πνευματικός άνθρωπος όπως ήταν ο αείμνηστος Σαράντος Καργάκος, είναι η καλύτερη τιμή και η καλύτερη ανταμοιβή για αυτή την προσπάθεια που έκανες να συλλέξεις στοιχεία και να γράψεις ένα βιβλίο. Αυτά. Τώρα βρίσκεται στη δεύτερη έκδοση, είναι από τις εκδόσεις Πελασγός, του Γιάννη Γιαννάκηνα, και από ό,τι με ενημέρωσε και η δεύτερη έκδοση εξαντλείται, οπότε χάρηκα γιατί αυτό το βιβλίο το παρουσίασε και το έδωσε σαν προσφορά και σε 2 τεύχη μάλιστα η εφημερίδα Δημοκρατία, ούτως ώστε έγιναν κοινωνοί αυτών των γεγονότων ακόμα περισσότεροι άνθρωποι. Ειλικρινά ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζω στο μέλλον να βρεθούν και άλλοι να γράψουν για αυτή την περίοδο, γιατί με αντικειμενικότητα πάντα, γιατί οι Έλληνες πρέπει να μάθουν τι πραγματικά γίνεται. Ας τα πάρουμε όμως από την αρχή, κύριε Δημητριάδη. Πώς προέκυψε η αποστολή του ελληνικού στρατού στη Μικρά Ασία? Ναι, κοιτάτε να δείτε, αν κάποιος μπει μέσα στο διαδίκτυο, σίγουρα θα διαβάσει διάφορα, τα οποία έχουν σχέση περισσότερο με το τι πιστεύει πολιτικά, ιδεοπολιτικά ο συντάκτης εκείνου του κειμένου. Η αλήθεια είναι ότι έγιναν πολλά μεγάλα λάθη κατά την περίοδο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου από τις κυβερνήσεις του βασιλέως Κωνσταντίνου του Πρώτου, ενός βασιλέως ο οποίος
ήταν πρωτοστάτησε στους Βαλκανικούς πολέμους και ήταν πάντα μπροστά. Εγώ δεν πιστεύω ότι είχε αυτές τις επιτελικές ικανότητες τις οποίες αποδίδουν οι οπαδοί του, όμως δεν μπορούμε να το αφαιρέσουμε το προνόμιο να λέει ότι υπήρξε πάντοτε με το στρατό του μπροστά, υπέφερε όπως ο στρατός του, δεν άφησε ποτέ τους άντρες του για να βρεθεί στα μετώπιστε, ήταν ο εμπνευστής του στρατού του, έτσι. Προχώρησε ο στρατός με τη λόγχη γιατί ήξερε ότι ο βασιλιάς του ήταν μαζί του. Βέβαια, εκείνη την εποχή είχαμε και την πολιτική ηγεσία, δηλαδή τον πρωθυπουργό, τους υπουργούς. Όσο πολεμοχαρής ήταν και ο βασιλιάς, όσο πολεμοχαρής ήταν όλοι αυτοί οι οποίοι ήθελαν να απελευθερώσουν τα σκλαβωμένα εδάφη. Εν διάφορη περιπτώσει, κατά την περίοδο λοιπόν του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, οι βασιλικές κυβερνήσεις προσπαθήσαν να κρατήσουν, με υπόδειξη βέβαια του βασιλέως, ο οποίος είχε επηρεαστεί και από τη σύζυγό του, η οποία ήταν αδερφή του Κάιζερ, του βασίλισσα Σοφία, η οποία δεν ήθελε την Ελλάδα να εμπλακεί σε αυτόν τον πόλεμο και να παραμείνει ουδέτερη, χωρίς βέβαια όμως να γνωρίζει ότι ο αδερφός της, δεν ξέρω αν το γνώριζε, αλλά θεωρώ ότι δεν το γνώριζε, ο αδερφός της είχε τάξει στους Βούλγαρους τη Θράκη, είχε τάξει στους Τούρκους τα νησιά του Αιγαίου, είχε τάξει εδαφικά ανταλλάγματα στους αυτούς που εποφθαλμιούσαν την εδαφική ακεραιότητα της τότε Ελλάδος, όπως δημιουργήθηκε μετά τους Βαλκανικούς πολέμους. Τότε έγινε και το εσχρό, κατά την άποψή μου, το οποίο οι οπαδοί του βασιλέως Κωνσταντίνου αποφεύγουν να το αναφέρουν. Το έσχος του Γκέρλιτς, εκεί όπου παραδόθηκε ένα σώμα στρατού στους Βούλγαρους, υποτίθεται, και μετά με τη σειρά τους στους Γερμανούς, ως όμηρος, για να μην λάβει μέρος η Ελλάδα στον πόλεμο με το πλευρό των συμμάχων, της Αντάν, δηλαδή, των Γάλλων, των Ιταλών, των Άγγλων και των Αμερικάνων και των συμμάχων. Όταν έγινε αυτό, τότε ο βασιλιάς είδε ότι δεν μπορεί να συνεργαστεί πλέον με τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος έφυγε και έκανε την κυβέρνηση της Εθνικής Αμήνης στη Θεσσαλονίκη. Εκεί παίχτηκαν κάποια πολύ άκομψα παιχνίδια από πλευράς των συμμάχων απέναντι στον πληθυσμό, απέναντι στον κόσμο, που έχουν μείνει ακόμα και σήμερα και τα αναφέρουν, όπως οι υποβαδισμοί των πόλεων, το κάψιμο, τη μέρους της πόλης κλπ. Όλα αυτά εδώ έβαλαν νερό στο μήλο όλων αυτών οι οποίοι ήταν, ας το πούμε, αντίθετοι και είναι ακόμα και σήμερα και μιλάνε για τον Ελευθέριο Βενιζέλο με απαξιωτικό τρόπο. Όμως, στο τέλος, ο βασιλεύς αναγκάστηκε να φύγει. Η κυβέρνηση της Εθνικής Αμήνης του Βενιζέλου έγινε κυβέρνηση της Ελλάδος, η οποία μπήκε στον πόλεμο στον πλευρό της Αντάν, και έτσι, στο τέλος του πολέμου, χάρη στο γεγονός ότι είχε προβλέψει σωστά ότι η νίκη θα έστεφε τα όπλα των συμμάχων Γάλλων, Άγγλων, Αμερικάνων, πήρε και αυτή σαν Ελλάδα μέρος από τα λάφυρα. Αυτό είναι το γεγονός. Από εκεί και πέρα οι Άγγλοι είχαν μια συγκεκριμένη πολιτική στο μυαλό τους και ο Βενιζέλος θεώρησε ότι πηγαίνοντας τα συμφέροντα της Ελλάδος σε παράλληλη πορεία με αυτή των Άγγλων, θα μπορούσε να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο την Ελλάδα. Ενώ μπορούσε να ζητήσει την Κωνσταντινούπολη, έτσι, μπορούσε να ζητήσει την Κωνσταντινούπολη, αφέθηκε να γίνει έρμεο των συμφερόντων των Άγγλων, οι οποίοι οι Άγγλοι ήθελαν να διασφαλίσουν
τη σιδηροδρομική γραμμή, η οποία ξεκινούσε από τη Σμύρνη και έφτανε μέχρι κάτω στην Μεσοποταμία, το σημερινό Ιράκ δηλαδή, και ήθελε κάποιον τοποτηρητή δικό της άνθρωπο εκεί. Οπότε σκέφτηκε την Ελλάδα, γιατί υπήρχε άφθονο ελληνικό στοιχείο στη Σμύρνη, το οποίο διέπρεπε. Οι υπόλοιποι σύμμαχοι αντέδρασαν, δεν ήθελαν την Ελλάδα να βάλει πόδι στην Μικρά Ασία, αλλά όπως και να έχει, οι Εγγλέζοι είχαν τον πρώτο λόγο σε αυτή τη συμμαχία, ας το πούμε, καθότι οι Αμερικάνοι άρχισαν να μην μιλούν, να διαφορούν για το τι θα γίνει στην Ευρώπη και τους ενδιέφεραν περισσότερο τα του οίκου τους. Λοιπόν, οι Άγγλοι είπαν στο Βενιζέλο, εδώ είναι η Σμύρνη, θα έρθεις, ας το πούμε, με τη δικαιολογία της προστασίας του τοπικού πληθυσμού. Κάποια στιγμή, αν ο τοπικός πληθυσμός μπει στη διαδικασία να αποφασίσει η ενσωμάτωση, η ανεξαρτησία, να αποκοπεί από την ηττημένη Οθωμανική Αυτοκρατορία, σε αυτή την περίπτωση εμείς θα σε βοηθήσουμε. Έγιναν κάποιες τέτοιες παρασκηνιακές, δελεαστικές προτάσεις στο Βενιζέλο, ο οποίος Βενιζέλος εκείνη τη στιγμή μπήκε στο μυαλό του ο αγαθός του αστέρας, όπως συνήθιζε να λέει, έλαμψε και πάλι και του δόθηκε ευκαιρία να γίνει ακόμα πιο αγαπητός στο λαό, πιο διάσημος, πιο και να τον γράψει η ιστορία. Έτσι πήγαμε στη Μικρά Ασία την Δευτέρα Μαΐου του 1919. Προσοχή, όχι σαν στρατός κατοχής. Πήγαμε ως τοποτηρητές των συμμάχων για την προστασία του χριστιανικού πληθυσμού από αντίπεινα από την πλευρά των μουσουλμάνων, των Μωαμεθανών. Έτσι. Άσχετα αν εμείς και το παρουσιάσαμε, και η κυβέρνηση ιδίως το παρουσίασε διαφορετικά, σαν καταλάβαμε εξ ονόματος του βασιλέως, ενώ δεν ήταν έτσι τα πράγματα. Έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε εκεί, ξεκίνησε η λεγόμενη Μικρασιατική εκστρατεία. Όσο περνούσαν οι μήνες, χρειαζόταν να ανοίξουμε περισσότερο τον χώρο ευθύνης μας για να μπορούν να νιώθουν πιο ασφαλή και τα στρατιωτικά τμήματα, αλλά και ο τοπικός πληθυσμός. Γιατί, μην ξεχνάμε, οι Τούρκοι δεν είχαν αποδεχθεί την ήττα τους, έτσι, είχαν αποδεχθεί η Σουλτανική. Το κίνημα των Νεοτουρκών, το οποίο στη γένεσή του το υποστήριξαμε κι εμείς σαν ελληνικό κράτος, που να ξέραμε δηλαδή, σήκωσε μπαϊράκι. Μετέφερε την πρωτεύουσα στην Άγκυρα και με άλλα τα Τούρκ άρχισε να εμπνέει το μουσουλμανικό πληθυσμό. Άρχισε να τον ξεσηκώνει για αντίσταση απέναντι στους άπιστους. Άσχετα αν αυτός μετά τα θρησκευτικά, πιστεύω, τα έθαψε κάτω από την ίδια γη για την οποία πολέμησε. Λοιπόν, έτσι ξεκίνησε αυτό που λέμε Μικρασιατική εκστρατεία. Ξεκίνησαν οι μάχες, ξεκίνησε η προσπάθεια λοιπόν του ελληνικού στρατού να καταφέρει αυτό που λέμε προώθηση της γραμμής ευθύνης, ούτως ώστε να δημιουργήσουν γραμμές ασφαλείας, δηλαδή χώρους ασφαλείας. Φτάσαμε μέχρι τη γραμμή, τη λεγόμενη γραμμή Μιλ, που ήταν ο Άγγλος στρατηγός, ο οποίος καθόρισε αυτή τη γραμμή, ότι μέχρι εδώ μπορείτε να πάτε, ήταν το Σαντζάκι, ας το πούμε ο νομός της Μύρνης, και λίγο πιο έξω, και πλέον οι ελληνικοί πληθυσμοί ένιωθαν πιο ασφαλείς απέναντι στους Τούρκους, οι οποίοι ζούσαν εκεί κοντά και θα μπορούσαν ενδεχόμενα να προκαλέσουν βιγαιότητες και καθαρίσεις σε αυτά τα ελληνικά χωριά, όπου ο ελληνικός πληθυσμός ήταν στην ουσία η πλειοψηφία.
Αυτά είναι με λίγα λόγια τα γεγονότα τα οποία συνέβησαν μέχρι τον Νοέμβριο του 20. Γιατί τότε έγινε η Συνθήκη των Σευρών, λίγο πριν, η οποία Συνθήκη των Σευρών δημιουργούσε τον τεμαχισμό, τον επίσημο τεμαχισμό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας σε γαλλική ζώνη επιρροής, που ήταν εκεί πάνω από τη Συρία, τη σημερινή Συρία, Ιταλική ζώνη επιρροής, η οποία ήταν εκεί στην περιοχή Κονίου και έφτανε μέχρι επάνω ψηλά, το Σαντζάκι της Μήνης που ήταν η ελληνική ζώνη επιρροής, ο νομός εκεί της Κωνσταντινούπολης, η Ανατολική Θράκη με λίγα λόγια, η οποία έμενε μαζί με τα στενά υπό διεθνή έλεγχο, και υπήρχε και η αγγλική ζώνη επιρροής, η οποία ξεκινούσε εκεί μετά τη Συρία και έφτανε μέχρι κάτω, με βέβαια πάντα το υποτηρητή τους, τον πιστό σύμμαχό τους, τον Ελευθέριο Βενιζέλο, ο οποίος ήταν στην περιοχή στο Σαντζάκι της Μήνης. Ο Βενιζέλος, επειδή πολλοί λένε ότι έκανε εκλογές επειδή κατάλαβε ότι δεν υπάρχει ελπίδα να τελειώσει η μικρασιατική εκστρατεία, δηλαδή θα είναι μια ατέρμον διαδικασία η οποία δεν θα σταματούσε ποτέ, το θεώρησε καυτή πατάτα και γι' αυτό έκανε εκλογές. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Οι εκλογές έγιναν για άλλο λόγο που θα σας τον εξηγήσω αμέσως μετά, αφού απαντήσω τις υπόλοιπες ερωτήσεις. Πιστεύετε ότι ήταν λάθος του Βενιζέλου η αποβίβαση στη Σμύρνη? Κοίταξε, όλοι οι σοβαροί, ας το πούμε, αξιωματικοί, του πρότειναν να μην πάει. Γιατί θεωρούσαν ότι το εσωτερικό της Μικράς Ασίας ήταν πολύ μεγάλο και θα τον έβαζε σε μια διαδικασία χωρίς τέλος. Το είχε πει και ο Μεταξάς, το είχαν πει και άλλοι. Ο Βενιζέλος όμως δεν μπορούσε να μην δεχθεί, έτσι θεώρησε βέβαια, να μην δεχθεί αυτή την πρόταση να πάει με τη συνδρομή των Άγγλων. Μην ξεχνάμε ότι τα αγγλικά πλοία συνόδευαν τα ελληνικά όταν τα προστάτευαν, δηλαδή όσο πλησίαζαν στη Σμύρνη για να αποβιβάσουν το στρατό, την πρώτη μεραρχία. Λοιπόν, ο Βενιζέλος θεώρησε ότι η ιστορία θα τον κατέγραφε σαν έναν ρίψαστη σε περίπτωση που έλεγε όχι στους Άγγλους. Και έτσι το αποδέχτηκε. Εγώ θεωρώ ότι είναι λάθος που δέχτηκε αυτό. Γιατί πρώτα θα έπρεπε να διασφαλίσει, κατά την άποψή μου, την Κωνσταντινούπολη. Έπρεπε να πιέσει για την Κωνσταντινούπολη. Αυτό ήταν το συμφέρον της Ελλάδος. Το συμφέρον της Αγγλίας βέβαια ήταν η Σμύρνη και η συνδρομική της γραμμή που έφτανε μέχρι κάτω, όπως είπα, στο σημερινό Ιράκ, το οποίο έγινε και ζώνη ευθύνης των Άγγλων, αλλά κατά την άποψή μου και για σημειολογικούς και για ψυχολογικούς και για ιστορικούς και για στρατηγικούς λόγους, ο Βενιζέλος κατά την άποψή μου έπρεπε να πιέσει και να πάρει την Κωνσταντινούπολη. Αυτή είναι η άποψή μου. Η Σμύρνη, έτσι όπως είναι μόνη της, κατά την άποψή μου, πάντα, θα ήταν πάντα επίφοβη από τη στιγμή που δεν είχε βάθος εσωτερικού να δέχεται πιέσεις από τον εχθρό. Ο Βενιζέλος φοβήθηκε μήπως η ιστορία του καταγράψει σαν προδότη που αρνήθηκε να αποβιβαστεί στη Σμύρνη, έκανε το χαρτί των Εγγλέζων, δηλαδή έπαιξε το χαρτί των Εγγλέζων, ευελπιστώντας ότι θα κερδίσει κάτι και η Ελλάδα από αυτό. Ναι, θεωρώ ότι ήταν λάθος. Μήνας Αύγουστος, μήνας προσφοράς ψυγείου. Μέχρι τέλος Αυγούστου η μεγαλύτερη προσφορά ψυγείων που έγινε ποτέ. Όλα τα επώνυμα ψυγεία No Frost Blomer.
Vox, Mitea, Toshiba, Sharp, LG και Samsung στις καλύτερες ενεργειακές αποδόσεις και στις πιο δροσερές τιμές. 100 διαφορετικά μοντέλα, 3.000 τεμάχια σε άμεση παράδοση, όλα με 5 χρόνια δωρεάν γενική εγγύηση, δωρεάν παράδοση και εγκατάσταση και στις καλύτερες τιμές χωρίς υπερβολές. Από όλα μας τα καταστήματα Παγκυπρίος, το The Central Συγκοφίνου και από το ολοκαίνουργιο σούπερ καταστημά μας στον Στρόβολο. Γιατί εμείς μοιαζόμαστε για εσάς. Ανδρέας Χαραλάμπους. Γιατί αποφασίστηκε, πιστεύετε, η προέλαση πέρα από το Σαγκάριο? Ναι. Λοιπόν, ξεκινώ πάλι από εκεί που σταμάτησα πριν. Ο Βενιζέλος, πολλοί τον κατηγορούν, όπως σου είπα, ότι έκανε εκλογές τον Νοέμβριο του 20, γιατί ένιωσε ότι είχε μια καυτή πατάτα στα χέρια του και ήθελε να την πετάξει στα χέρια κάποιου άλλου. Η αλήθεια δεν είναι έτσι. Ο Βενιζέλος είχε κατηγορηθεί ότι λειτουργεί σαν δικτάτορος από την αντιπολίτευση. Τον Γούναρη, τον Πρωτοπαπαδάκη, τον Θεοτόκη, όλους αυτούς κατηγορήθηκε ότι λειτουργεί σαν δικτάτορας. Γιατί διατηρούσε την εξουσία χωρίς εκλογές. Μάλιστα η Βουλή τότε ονομάστηκε Βουλή των Λαζάρων. Δηλαδή αναστημένη Βουλή. Δηλαδή η Βουλή η οποία δεν πέθανε ποτέ γιατί αναστενόταν. Αυτά τα έλεγε η αντιπολίτευση. Ο Βενιζέλος, παρόλο ότι ήταν διορατικός πολιτικός, δεν αντελήφθη κάτι. Ότι στρατός και λαός είχαν κουραστεί. Πολεμούσαν από το 12 με μικρά διαστήματα ειρήνης. 12 έως 20 ήταν πολλά χρόνια. Κάποιος που παρουσιάστηκε, ας το πούμε, ήταν 19 χρονών, είχε φτάσει 27-28. Ναι. Τότε. Είχε ζήσει όλα του τα νιάτα με τη στολή του Έλληνα στρατιώτη. Είχε ζήσει αυτό που ο καθένας χαίρεται να λέει ότι εγώ σαν νέος, αυτός σαν νέος ήξερε μόνο τα παραγγέλματα και το να κοιμάται μέσα σε σκηνές. Ταυτόχρονα οι οικογένειές τους είχαν αρχίσει να έχουν πρόβλημα. Ο σύζυγος που έφυγε το 12 έλειπε από το σπίτι τόσα χρόνια. Εδώ και ναυτικός να είσαι, 2-3 φορές το χρόνο θα έρθει να δεις την οικογένειά σου. Έτσι. Αυτό δεν συνέβη τότε. Είχε κουραστεί λοιπόν και στρατός και ο λαός από όλη αυτή τη διαδικασία των συνεχών πολέμων και επιζητούσε το τέλος. Ο Βενιζέλος το ήξερε και ευελπιστούσε ότι με τη συνθήκη των Σευρών, όπου μας αποδιδόταν ένα μεγάλο μέρος από τη γη, την αλήτρωτη που θέλαμε, με εξαίρεση βέβαια και με ευθύνη του τον ελληνικό πόντο και τη Βόρεια Ήπειρο, ο Βενιζέλος αποφάσισε τότε να κάνει τις εκλογές. Πίστευε ότι ο λαός θα τον ανταμείψει για όλο αυτό το οποίο δημιουργήθηκε από την περίοδο του 16-17 που ξεκινήσαμε, που μπήκαμε στη διαδικασία του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, μέχρι και το 20, το οποίο 20 βέβαια ήταν αυτό το οποίο έφερε το επιστέγασμα, ας το πούμε, της ελληνικής δόξης και της απελευθέρωσης των αλήτρωτων πατρίδων. Των αλήτρωτων που έμειναν αλήτρωτες από την Επανάσταση του 1921. Δυστυχώς όμως η αντιπολίτευση λειτουργήσε όπως οι νεοέλληνες μπορούν να ξέρουν, δηλαδή όπως ο Γιωργάκης ο Παπανδρέου που είχε βγει και τότε και έλεγε λεφτά υπάρχουν, ή αργότερα που βγήκε ο Τσίπρας και είπε ότι ψηφίστε με για να καταργήσω τον έμφυα και να ασκήσω τα μνημόνια. Και ενώ μεν πρώτος το που βγήκε είπε πού είναι τα λεφτά, τα λεφτά υπάρχουν, έγινε πού πήγαν τα λεφτά. Ο δε δεύτερος είπε το μεγάλο ότι εμείς τα μνημόνια τα σκίζαμε κάθε μέρα και υπέγραψε καινούργιο μνημόνιο και ταυτόχρονα τον έμφυα αντί να τον καταργήσει τον αύξησε. Έτσι και η αντιπολίτευση τότε, η βασιλική ας το πούμε, χρησιμοποιώντας το σύνθημα ότι
ψηφίστε μας για να φέρουμε τα παιδιά σας πίσω, χτύπησαν την ευαίσθητη πορτή του ελληνικού λαού, ο οποίος τους ψήφισε. Ψήφισαν τους βασιλικούς, ακόμα και κομμουνιστές, για άλλους λόγους βέβαια κομμουνιστές, αλλά τους ψήφισαν. Και βγήκαν, με βάση το εκλογικό σύστημα που υπήρχε τότε, ο Βενιζέλος δεν βγήκε ούτε βουλευτής καν. Και βγήκαν και έγιναν κυβέρνηση. Αυτό ήταν λυτρωτικό για τους για τους συμμάχους μας, οι οποίοι από σύμμαχοί μας έγιναν πρώην συμμαχοί μας. Δεν υποτίθεται, δεν μπορούσαν να ξεχάσουν το γεγονός ότι η Κωνσταντινική παράταξη ήταν αντίθετη με την ένταξη των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων στον πόλεμο στο πλευρό τους και ότι ήταν ουδέτεροι κλπ. Και με δικαιολογία αυτό είπαν ότι εμείς πλέον νύπτουμε τα σχήρα. Εντάξει. Οι Γάλλοι είπανε τι κρίμα η Ελλάς να στερηθεί της προσφοράς και των υπηρεσιών του Ελευθερίου Βενιζέλου. Έτσι. Μπήκανε σε μια διαδικασία λοιπόν να μας γυρνάνε την πλάτη. Όταν κατάλαβαν της βασιλικής παράταξης το τι συνέβη, κατάλαβαν ότι μόνοι τους θα έπρεπε να φέρουν εις πέρας όλη αυτή την εκστρατεία, χωρίς να τους βοηθάει, κανείς. Το να μην τους βοηθήσει κανείς, κάνω μια παρένθεση, θα ήταν μικρό το κακό. Το πρόβλημα είναι ότι όλοι αυτοί οι πρώην συμμαχοί μας βοηθήσαν τους Τούρκους. Συνεπικουρούμενοι από τους κομμουνιστές, τους Μπολσεβίκους της Ρωσίας και τους εδώ στην Ελλάδα κομμουνιστές που ήταν όργανα τους. Όχι, δεν λειτουργούσαν σαν Έλληνες, λειτουργούσαν σαν όργανα των Μπολσεβίκων. Όπως το παραδείχθηκαν και οι ίδιες εφημερίδες τους βέβαια αργότερα και είπαν ότι εμείς επιδιώξαμε να χάσει ο ελληνικός στρατός στον πόλεμο στην Μικρά Ασία. Οι ίδιοι χωρίς δουλειά και χωρίς εδώ και έχουν και το θράσος να λένε ότι είναι πατριωτικό κόμμα. Εν πάση περιπτώσει, για να μην μπω σε αυτή τη διαδικασία και αναγκαστικά τον πολιτικολογήσω, θα πω το εξής, ότι ο ελληνικός στρατός έμεινε μόνος του. Οπότε κατάλαβαν πλέον ότι το μόνο που θα τους έσωζε από όλη αυτή την κατάσταση ήταν μια μεγάλη νίκη απέναντι στους Τούρκους, απέναντι στον Κεμάλ που είχε εμφανιστεί πλέον σαν ο αδιαφυσβήτητος ηγέτης των Τούρκων. Και αυτός που ξεκίνησε, ας το πούμε, το κίνημα για να απελευθερώσουν τα σκλαβωμένα μέσα εισαγωγικά για αυτούς εδάφη τους, εννοώντας από τον ελληνικό στρατό. Λοιπόν, κατάλαβαν οι βασιλικοί ότι έπρεπε να δώσουν ένα χτύπημα ισχυρό στον Κεμάλ. Και έτσι αποφάσισαν, αφού πρώτα βέβαια κάναν όλες τις αλλαγές που συνηθίζουμε να κάνουν στο ελληνικό κράτος κάθε φορά που αλλάζει η κυβέρνηση, δηλαδή να φεύγουν οι αξιωματικοί δικοί μας, της προηγούμενης κυβέρνησης και να έρχονται οι αξιωματικοί δικοί μας να στελεχώνουν το στρατό, έγιναν όλα αυτά τα φεδρά, δηλαδή Κονδύλης, Νίδερ, Ιωάννου, Ζαφυρίου, όλοι αυτοί τους διώξαν. Ο Κονδύλης μάλιστα προσπάθησαν να τους σκοτώσουν, γιατί ήταν σφόδρα αντιβασιλικός. Ο μόνος που διασώθηκε ήταν ο Πλαστίνας, και αυτό γιατί στασίασε το σύνταγμά του, οι οποίοι ήταν βασιλόφρονοι. Το σύνταγμά του ήταν βασιλόφρονο. Καλυτσότες από την πέρα. Λοιπόν, και τον επέβαλε στη νέα ηγεσία, στη νέα στρατηγική ηγεσία. Επέστρεψαν λοιπόν αξιωματικοί οι οποίοι είχαν να πολεμήσουν από τους Βαλκανικούς πολέμους. Και αυτοί μπήκαν στην ηγεσία του στρατεύματος. Χωρίς να γνωρίζουν τοποθεσίες, χωρίς να γνωρίζουν συνθήκες, χωρίς να γνωρίζουν τίποτα. Όλα αυτά οδήγησαν σε μια απόφαση ότι μόνο με τη συντριβή του εχθρού, του κυρίου όγκου του εχθρού και την κατάληψη της προσωρινής πρωτεύουσάς του, που την είχε μεταφέρει εκεί ο Κεμάλ, δηλαδή της Άγκυρας,
θα τελείωνε το όλο μικρασιατικό ζήτημα. Εκεί θα μας αναγνώριζαν και οι τέος σύμμαχοι και θα ξαναρχόντουσαν να μας ξαναχαϊδέψουν και εμείς θα είχαμε πετύχει το αντικειμενικό μας σκοπό να ξεδοδιάσουμε το θηρίο αυτό που λέγεται Τουρκία, που λέγεται Κεμάλ. Και έτσι ξεκίνησε η εκστρατεία προς την Άγκυρα. Είχαμε όμως τις απαραίτητες δυνάμεις για να συντρίψουμε τον Κεμαλικό στρατό και το κίνημά του. Είχαμε πολύ στρατό στη Μικρά Ασία. Η αλήθεια είναι ότι ένα μεγάλο μέρος του είχε μεταφερθεί στα παράλια, τα γνωστά βίσματα που έχουμε σήμερα. Δηλαδή όλοι όσοι γνώριζαν κάποιον έτσι αλλιώς παίρνανε μετάθεση σε βοηθητικές υπηρεσίες, σε γραφεία. Είχαμε πάρα πολλούς οι οποίοι δεν ήταν στο μέτωπο. Ενώ η στρατιά αριθμούσε πολύ μεγάλο αριθμό, είχαμε πολλούς οι οποίοι ήταν στα μετώπιστα. Η κυβέρνηση που προήλθε από τις εκλογές του Νοεμβρίου του 20, φιλοβασιλική λοιπόν κυβέρνηση, καταπατώντας όλα αυτά τα προεκλογικά τα οποία έλεγε, αντί να στείλει τον στρατό στο σπίτι του με τη δικαιολογία ότι πρέπει να τελειώσουμε για να τους στείλουμε πίσω, προχωράει σε κλίση στο στράτευμα και άλλων κλάσεων. Οπότε μεγαλώνει ακόμα περισσότερο εν ώψη της εκστρατείας προς την Άγκυρα. Μεγαλώνει ακόμα περισσότερο στρατό. Όμως, το πρόβλημα είναι ότι δεν είχαν σκεφτεί την επιμίκυνση τόσο πολύ του μετώπου. Δηλαδή, από το να φύγει ο στρατός από τη Σμύρνη, έστω από τα όρια του Σαντζακίου της Σμύρνης, και να φτάσει στην Άγκυρα. Ήταν πάρα πολλά χιλιόμετρα. Αυτό ήταν μέσα σε αφιλόξενη εχθρική γη, που σε κάθε περίπτωση αυτή η γη είχε πολίτες οπλίτες, τους Τούρκους δηλαδή, οι οποίοι θα δημιουργούσαν πρόβλημα στις μεταφορές, στον εφοδιασμό και σε όλα αυτά. Όπως και έγινε. Αυτό δεν το υπολόγισε. Παρ' όλα τα αυτά, ο ελληνικός στρατός προχώρησε. Και προχώρησε γιατί είχε ενισχυθεί σοβαρά από την Ελλάδα, τη μητέρα πατρίδα, την παλαιά Ελλάδα, όπως θέλετε να πείτε το, και ετοιμάστηκε για τη μάχη του Σαγκάριου. Δηλαδή το πέρασμα του ποταμού Σαγκάριου, φτάνοντας στις πύλες της Άγκυρας. Ο στρατός λοιπόν, η απάντηση είναι ναι, ήταν ικανός, γιατί μην ξεχνάμε ότι οι Τούρκοι, οι μεραρχίες τους που είχαν, ναι μεν ήταν περισσότερες, αλλά ήταν χαμηλότερου αριθμού οπλιτών στη σύνθεσή της. Εμείς ήμασταν οργανωμένοι σε τέτοιο βαθμό, ώστε θα μπορούσαμε να τα βγάλουμε πέρα. Το πρόβλημα είναι ότι δημιουργήθηκε αυτό το φοβερό κενό στην επιμελητεία, στον ανεφοδιασμό, λόγω της επιμήκυνσης της γραμμής μεταξύ γραμμής μετώπου και Σμύρνης. Ποια ήταν η πορεία του στρατού μας μέχρι την Άγκυρα? Ποιες μάχες έδωσε? Αφού καταλάβαμε τις περιοχές όπου ήταν σιδηροδρομική κόμβη, δηλαδή το Δωρήλαιο, το Αφιόν Καραχισάρ, το οποίο ήταν το Βυζαντινό Ακροϊνόν, το Εσκή-Σεχήρ, ήταν το Δωρήλαιο, την Κιουτάχια, τη γενέτειρα του Κιουταχή, που ο Έλληνας μεσολογγίτης, ήταν σύμπτωση, αρχιστράτηγος ο Παπούλας, κατέλαβε τη γενέτειρα του Κιουταχή, ο οποίος πριν από περίπου 100 χρόνια είχε καταλάβει το Μεσολόγγι. Λοιπόν, αφού καταλάβαμε και δημιουργήσαμε αυτή την εξέχουσα του Αφιών που λένε, ετοιμαστήκαμε για την εξόρμηση προς την Άγκυρα. Εκεί έπαιξαν ρόλο λάθη του επιτελείου, ήταν και λάθη του Παπούλα, έτσι, γιατί μπορεί να ήταν γενναίος, να ήταν πολλά πράγματα.
αλλά είχε μείνει εκτός στρατεύματος για πολλά χρόνια λόγω των πολιτικών του πεποιθήσεων, στα πογκρόμ κατά των αξιωματικών που έκανε τότε ο Βενιζέλος. Όπως αργότερα έκαναν και οι Βενιζελικοί και οι Βασιλικοί απέναντι στους Βενιζελικούς. Αυτό ήταν ένα ασύνηθες φαινόμενο, όπως σας είπα πριν, στο ελληνικό στράτευμα. Είχε μείνει εκτός. Δηλαδή είχε διοικήσει, το μεγαλύτερο τέτοιο που είχε διοικήσει στρατιωτικό σώμα ήταν η Μεραρχία. Λοιπόν, οπότε ξαφνικά βρέθηκε αρχιστράτηγος. Είχε βέβαια επιτελικούς αξιωματικούς, είχε σοβαρούς επιτελικούς αξιωματικούς, όμως εκεί, στο θέμα της Άγκυρας, έκανε λάθος γιατί δεν διέβλεψε το πρόβλημα που δημιουργήθηκε με την εκτεταμένη γραμμή της επιμελητείας, η οποία ήταν πολύ εύθραυστη, και από την άλλη πλευρά το γεγονός ότι ο στρατός συνέχιζε με την λογική των βασιλικών κυβερνήσεων, δηλαδή και των επιτελείων που υπηρέτησαν στις βασιλικές κυβερνήσεις, που ήταν, όπως θα δούμε από τη μάχη του Κυρκής Λαχανά, και ήταν κατά μέτωπον επιθέσεις. Λοιπόν, αυτές δημιούργησαν πρόβλημα στις απώλειες, δημιούργησαν υψηλές απώλειες. Παραδείγματος χάρη, όλοι θα έχουν ακούσει για τη μάχη του Καλεγκρότου. Εκεί ο ανθός του ελληνικού στρατεύματος άφησε τα κόκαλά του. Γιατί ήταν ένας βράχος, γυμνός βράχος, ο οποίος έπρεπε να καταληφθεί για να προχωρήσουμε από πίσω από τη Σαπάντζα, να πάμε και να βρεθούμε μπροστά στην Άγκυρα. Το πρόβλημα ποιο ήταν? Το πρόβλημα ήταν ότι αυτός ο βράχος είχε προετοιμαστεί αμυντικά επί χρόνια, με γερμανικά σχέδια. Εκεί δεν θα αποφάγαμε τα μούτρα μας, αλλά είχαμε τεράστιες απώλειες. Και αρκούσε μόνο να τον παρακάμψουμε. Δηλαδή, έτσι όπως ήταν ο βράχος, να τον παρακάμψουμε. Κι άσους αυτούς να είναι εκεί πάνω. Και να πλησιάζαμε στην Άγκυρα. Θα μου πεις ότι θα με το πιστεύεις ότι θα είχες. Μα αυτή ήταν οχυρωμένη πάνω σε ένα βράχο. Δεν ήταν κάτι που περιφερόντουσε. Έτσι. Όταν κάποια στιγμή έφτανες κάπου, θα μπορούσες να τους πιέσεις, και μάλιστα και από άλλα συνθήκας πλέον. Της δικής τους επιμελητείας, της δικής τους. Γιατί η επιμελητεία δεν είναι μόνο το φαγητό, είναι και τα πυρομαχικά. Εμείς δεν τον παρακάμψαμε, ορμήξαμε, τον καταλάβαμε, αλλά αφού χύθηκαν ποταμοί αίμα. Και φτάσαμε εκεί στα τέλη του Αυγούστου, μέσα προς τέλη του Αυγούστου του 1921, στη Κομμόπολη του Πολακλή, που ήταν το έσχατο σημείο, έμελε να είναι το έσχατο σημείο προώθησης των ελληνικών δυνάμεων στην πορεία του προς την Άγκυρα. Το γεγονός ότι φτάσαμε μόνο μέχρι το Πολακλή και δεν φτάσαμε παραπέρα, είναι ένα θέμα το οποίο πολλοί ιστορικοί το αποδίδουν το λένε προδοσία του πρίγκιπος Ανδρέα. Εγώ δεν θα πω προδοσία, εγώ θα πω ενδεχόμενα την αλαζονία του βασιλικού τέκνου, ο οποίος του είχε δοθεί ένας βαθμός και του δόθηκε από μια μεραρχία κατευθείαν, του δώσαν ένα σώμα στρατού, και με την αλαζονία του επέλεγε ποιες διαταγές θα εκτελέσει ή όχι κατά την άποψή του. Άλλοι λένε ότι δεν έφταιγε ο πρίγκιπας Ανδρέας, γιατί είχε διαβλέψει το πρόβλημα που θα δημιουργεί και γι' αυτό δεν εκτέλεσε τη διαταγή. Η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Περισσότερο όμως προς το γεγονός ότι αυτός ο ξερολισμός, ξέρω όλα, του πρίγκιπα Ανδρέα, εγώ δεν τον κατηγορώ για
δειλία, για οτιδήποτε τέτοιο. Η αλαζονία του Βασιλόπεδος, ο οποίος θεώρησε ότι τα ξέρει όλα και μπορούσε άνετα να αγνοήσει τις διαταγές της προϊσταμένης του Αρχιστράτη. Mm-hmm. Αυτό έπαιξε ένα ρόλο. Ο πρίγκιπας Ανδρέας βέβαια έγραψε ένα βιβλίο προσπαθώντας να αθώσει τον εαυτό του όταν κάποτε βρέθηκε στον ελεύθερος, χωρίς να έχει κίνδυνο να εκτελεστεί, όπως έγινε με τους 6, παρόλο ότι πέρασε από το ίδιο δικαστήριο. Οι Άγγλοι πίεσαν τότε και τον πήραν. Ο γιος του Ανδρέα, μην ξεχνάμε ότι ήταν ο πρίγκιπας Φίλιππος, που παντρεύτηκε τη βασίλισσα Ελισάβετ, ο βασιλικός σύζυγος δηλαδή, που πέθανε τον Απρίλιο φέτος. Λοιπόν, ο πρίγκιπας Ανδρέας, στην ουσία, δεν υπάκουσε στην εντολή του Αρχιστράτηγου να βρεθεί, να ενωθεί μαζί με το πρώτο σώμα στρατού, για στο τρίτο σώμα στρατού, συγγνώμη, για να κάνουν την τελική επίθεση και να απεγκλωβίσουν το πρώτο σώμα. Εκείνος θεώρησε ότι αυτή η διαταγή ήταν ανέφικτη και τι έκανε, αντί να ενωθεί με το άλλο σώμα στρατού, πήγε από πίσω του και δεν προέβη σε καμιά κίνηση. Έτσι ώστε, όπως λέει ο βιογράφος του Κεμάλ, ενώ ο Κεμάλ ήταν έτοιμος, ακούγοντας στην Άγκυρα τα ελληνικά κανόνια να βροντούν και ήταν πάνω από μια λάμπα πετρελαίου και κοίταγε τους χάρτες και ήταν έτοιμος να δώσει εντολή για υποχώρηση εφόλου του μετώπου, πράγμα που σήμαινε ότι θα καταλαμβάναμε την Άγκυρα, ξαφνικά του ήρθε ένα τηλεφώνημα και του λέει ότι η πίεση των Ελλήνων σταματάει και σιγά σιγά απαγκιστρώνονται από τα σημεία τα οποία έχουν καταλάβει. Και τότε το πρόσωπο, λέει Κεμάλ, ποτίστηκε από χαρά. Ξαφνικά η θλίψη του, που ήταν έτοιμος να διατάξει υποχώρηση σε όλο το μέτωπο, έγινε λάμψη χαράς και αντί να διατάξει υποχώρηση, διέταξε γενική επίθεση με κάθε άντρα διαθέσιμο. Και έτσι αναγκαστήκαμε να οπισθοχωρήσουμε, να φύγουμε και από το Πολατλή και να γυρίσουμε πίσω από το Σαγκάριο και να πιάσουμε θέσεις. Καθίσαμε εκεί ένα χρόνο άπρακτοι στη γραμμή Αφιόν Καρακισάρ, Εσκισεχήρ, περιμένοντας την τελική επίθεση στον Τούρκο. Αυτά τα αναφέρει ο προσωπικός βιογράφος Κεμάλ και είναι πραγματικά λυπηρό, γιατί όλα έγιναν για λίγα λεπτά της ώρας. Δηλαδή, αν αυτό το τηλεφώνημα του αξιωματικού που τον ενημέρωσε για τη μείωση, τη χαλάρωση της πίεσης του ελληνικού στρατού απέναντι στον τουρκικό, ερχόταν μερικά λεπτά αργότερα, ήδη ο Κεμάλ θα είχε διατάξει υποχώρηση και πλέον η Άγκυρα θα ήταν δικιά μας. Τώρα, θα με ρωτήσεις, Σέργιε, και τι θα κερδίζαμε? Θα κερδίζαμε κάτι πολύ μεγάλο με την Άγκυρα. Ο Κεμάλ μπορούσε να φύγει να πάει στη Σεβάστη. Ναι. Να μεταφέρει την πρωτεύουσά του. Θα ήταν ένα χτύπημα. Θα έδειχνε ότι ο ελληνικός στρατός είχε τη δυνατότητα να καταστήλει το κίνημά του και αυτό αμέσως θα ανέβαζε και το image, ας το πούμε έτσι, χρησιμοποιώντας τη βαρβαρική αυτή λέξη της Εσπερίας, θα ανέβαζε το image τους απέναντι στους πρώην συμμάχους. Θα είχε κάποια αποτελέσματα. Ο Γιάννης ο Καψής στα βιβλία του, ή ο Χατζιαντονίου, λέει δεν θα είχε κανένα αποτέλεσμα, γιατί οι Τούρκοι θα πηγαίνουν στη Σεβάστια. Και αν χάναμε και τη Σεβάστια, θα πηγαίνουν ακόμα πιο βαθιά. Θα πει και θα φτάναμε μέχρι την Αρμενία. Ναι, υπάρχει. Αλλά θα είχε μεγάλο αντίκτυπο και στο ηθικό του στρατού του και του λαού του και δεν θα ήταν πλέον αυτός ο αδιαμφισβήτητος ηγέτης, γιατί θα φαινόταν ότι με τις πράξεις και ενέργειες του οδήγησε σε ήττα. Ήταν
μεγάλη ατυχία του ότι δεν καταλάβαμε την Άγκυρα. Αυτό πιστεύω εγώ. Μας είπατε για τα λάθη που γίνανε. Υπάρχουν κάποια ίσως ακόμα λάθη που φτάσαμε στο να μην καταλάβουμε τελικά την Άγκυρα και να φτάσουμε μέχρι το Πολατλή, 46 χιλιόμετρα από αυτήν. Κοίταξε, τα λάθη είπα τι είναι, ποια είναι η άποψή μου για τον πρίγκιπα Ανδρέα. Πολλοί τον θεωρούν ότι ήταν ιδιοφυΐα, στρατιωτική, φιλοβασιλική, βέβαια, που γράφουν ιστορία κυρίως και κατά βάση με το πολιτικό, ιδεολογικό του πιστεύω. Εγώ δεν έχω ιδιαίτερα τέτοια άποψη για τον πρίγκιπα Ανδρέα. Εν διάφορες περιπτώσεις, ο πρίγκιπας Ανδρέας, ο στρατός μπορεί να δώσει μια άποψη, γιατί τον ονόμασε Καψοκαλύβα. Γιατί από όπου περνάγανε έκαιγε τα τουρκικά χωριά. Τον έλεγαν Καψοκαλύβα. Όπως και η λέξη Ανδρέα που χρησιμοποιούμε σήμερα, το χρησιμοποιούσαν οι φαντάρια εκείνων, γιατί θεώρησαν μετά την εκστρατεία κατά της Άγκυρας ότι αυτός ευθυνόταν για το ότι δεν κατήγαγαμε με μια περήφανη νίκη. Όμως η αλήθεια είναι ότι ήταν εγγενές το πρόβλημα. Δηλαδή από τη στιγμή που έχεις τόσο εκτεταμένη τη γραμμή της επιμελητείας, δεν μπορείς να απαιτείς σε ένα στράτευμα να πολεμάει έχοντας πάνω στο κούτελό του μόνο μια φλούδα αγούρι για να δροσίζεται και να τρώει σκουλικιασμένα μακαρόνια ή βραστό καλαμπόκι και να κάνει πορείες μέσα στον καυτό ήλιο τέτοιες που κανένα στρατός δεν θα τις έκανε. Έτσι, η επιμελητεία ήταν το μεγάλο μας πρόβλημα και ήταν ευάλωτη απέναντι στις επιθέσεις ατάκτων και τακτικών Τούρκων κατά τη διάρκεια της γραμμής από τα κέντρα εφοδιασμού μέχρι την πρώτη γραμμή. Αυτό ήταν το μεγάλο μας πρόβλημα που είχαμε. Και αυτό δεν μπορέσαμε να το λύσουμε ή δεν φροντίσαμε να το λύσουμε λόγω μη επαρκών δυνάμεων, επειδή είχαμε πολύ μεγάλες δυνάμεις στα μετώπιστεν, μέσα στα γραφεία, να σουλατσάρουν στη Σμύρνη και να κάνουν τους ωραίους και τους κορτάκιδες απέναντι στις όμορφες μενιές. Είχαμε τέτοια πράγματα που δεν έχει νόημα να τα κρίνουμε. Έτσι, γιατί ξέρουμε λίγο πολύ πώς λειτουργούν τα πράγματα. Ενώ οι Τούρκοι αντίθετα είχαν επιστρατεύσει και τις γυναίκες και τα παιδιά και φτιάχνανε σφαίρες, φτιάχνανε οβίδες, κουβαλούσαν οβίδες, όπως βλέπουμε και τώρα στο βίντεο, ετοιμαζόντουσαν για την δική τους μητέρα όλων των μαχών την προάσπιση της πρωτεύουσάς τους. Τα λάθη μας λοιπόν ήταν ότι δεν δώσαμε βάση στο εκτεταμένο μήκος της γραμμής από τη γραμμή του μετώπου μέχρι τα κέντρα εφοδιασμού. Αυτό ήταν το μεγάλο μας πρόβλημα. Και δυστυχώς και αυτό το πληρώσαμε. Έτσι, γιατί όταν πεινάς, όταν δεν έχεις, σου έχουν σκιστεί τα άρβιλα και κυκλοφορείς σχεδόν ξυπόλυτος για να φτάσεις εκεί που θες και δεν έχεις άρβιλα να τα αλλάξεις, δεν έχει να σου δώσει η μονάδα σου άρβιλα να τα αλλάξεις, αυτό έχει αποτέλεσμα και στο ηθικό. Παρ' όλα τα αυτά, με όλα τα αποθέματα που είχε ο ελληνικός στρατός, κατέλαβε και το Κατεπρώτο, κατέλαβε εκεί την περιοχή της Απάντζας, πέρασε του Μλουμπουνάρ, όλες αυτές τις περιοχές όπου έδωσε πολύ μεγάλες μάχες. Έτσι, και κατήγαγε μεγάλες νίκες. Αλλά δυστυχώς είπαμε ότι τα λάθη τα οποία έγιναν μπροστά στην Άγκυρα και ιδίως αυτά που έγιναν από την ηγεσία του στρατεύματος μας στέρισαν τη δυνατότητα η Άγκυρα και σήμερα να μην είναι τουρκική πρωτεύουσα, αλλά να είναι μια πόλη της ελληνικής επικράτειας. Έστω και ακριτική. Ποιοι κατηγορήθηκαν τελικά για την αποτυχία αυτή? Κοίταξε, κατηγορήθηκε όπως είπα ο πρίγκιπας Ανδρέας. Βέβαια, οι πυλοβασιλικοί ιστορικοί μελετητές κλπ. Μιλάνε και με μεγάλο σφάλμα του Παπούλα που δεν προετοίμασε σωστά τη μάχη και αυτό και εκείνο.
Σου επαναλαμβάνω, το πρόβλημα είναι όταν γράφεις ιστορία και αυτή η ιστορία τη γράφεις μεροληπτικά. Εδώ βρέθηκαν κάποιοι και είπαν ότι ο Πλαστήρας, αυτός που έδωσε μέχρι και την τελευταία μάχη του ελληνικού στρατού στη Μικρά Ασία, ο Πλαστήρας, επίτηδες δεν πήγε να εκτελέσει μια διαταγή που του δόθηκε στο Καλετζίκ εκεί και άφησε κενό το χώρο για να περάσουν οι Τούρκοι να καταλάβουν το Εσκίσεχη, το Αφιόν Καραχισά, να κόψουν το στρατό μας στη μέση, να τον κυνηγήσουν, ούτως ώστε να επέλθει η κατάρρευση του μεσόπου της Μικράς Ασίας, αυτό το σενάριο, έτσι. Και προκειμένου να γυρίσει στην Ελλάδα, να κάνει την επανάσταση και να διώξει τους βασιλικούς. Λοιπόν, τι να συζητάς τώρα με αυτούς ανθρώπους? Ποιος, ο Πλαστήρας, που όλοι λένε ότι έπαιζε το ρόλο του ποιμενικού κοινός απέναντι στους υποχωρούντες άτακτα Έλληνες στρατιώτες. Κρατούσε τους Τούρκους μακριά από τους πρόσφυγες, σώθηκαν οι πρόσφυγες, γιατί λένε ότι μας έσωσε ο Πλαστήρας. Άμα ήταν αυτός που λένε κάποιοι εξαιτίας της τύφλας που έχουν στα μάτια τους, για ποιο λόγο? Για το λόγο ότι έχουν πολιτική τσίμπλα. Έτσι. Αντίθετη πολιτική τσίμπλα. Θα είχε φύγει πρώτος ο Πλαστήρας. Άλλωστε, όλοι αυτοί που φύγανε από τους πρώτους, κανένας δεν τους κυνήγησε. Εδώ μέχρι και ο Τρικούπης που συνελήφθη στο Αλί Βεράν με όλους τους στρατιώτες και τις μεραρχίες και τις παραδόθηκε δηλαδή και συνελήφθη, ενώ είχε χρηστεί χωρίς να το ξέρει αρχιστράτηγος. Την επόμενη χρονιά που τον αντάλλαξε το ελληνικό κράτος, που έγινε η ανταλλαγή αιχμαλώτων και επέστρεψε στην Ελλάδα, έγινε αντιστράτηγος, αντί να περάσει στρατοδικείο. Λοιπόν, τι να κάθομαστε να συζητάμε? Τι καθόμαστε να συζητάμε? Εγώ πιστεύω ότι για την εκστρατεία στην Άγκυρα έφταιγε το γεγονός ότι είχαμε εγγενώς το πρόβλημα του εφοδιασμού και από εκεί και πέρα ήταν η απίφια κρίσιμη στιγμή που σε κάποια άλλη στιγμή μπορεί να μην είχε κανένα μεγάλο αρνητικό αποτέλεσμα, αλλά εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή η απίφια της εκτέλεσης διαταγής του Κούλα από τον πρίγκιπα Ανδρέα, εγώ πιστεύω προσωπικά ότι ήταν οι αιτίες που δεν κατελήφθη η Άγκυρα. Τι διδάγματα μπορούμε να πάρουμε από αυτήν την εποπία? Τα διδάγματα που μπορούμε να πάρουμε από αυτήν την εποπία είναι ότι τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο, πρώτα απ' όλα. Δηλαδή, ακούμε σήμερα τους αναθεωρητές της ιστορίας, αυτούς τους peace, love, music κλπ. Που εμφανίζονται στα κανάλια και η λέξη πόλεμος τους βγάζει σπηριά, η λέξη χαμένες πατρίδες είναι στο στόμα τους, ενώ η λέξη αλήτρωτες πατρίδες τους κάνει να βγάζουν σπηράκια. Είναι ότι τίποτα δεν είναι ακατόρθωτο. Υπάρχει εκεί ο ελληνικός πόντος, υπάρχει εκεί η ελληνική Μικρά Ασία, υπάρχει εκεί η ελληνική Ανατολική Θράκη, υπάρχει εκεί η ελληνική Ήμβρος, η ελληνική Ένεδος, υπάρχει εκεί και η ελληνική εδώ, δηλαδή η ελληνική Κύπρος. Λοιπόν, όπως υπάρχει και κάπου στα βόρειά μας η ελληνική Βόρειος Ήπειρος. Λοιπόν, αν σαν στρατός και σαν λαός υπάρχει μια ομοφηνία, τίποτα δεν είναι αδύνατο. Αυτό φαίνεται ότι η Ελλάδα του 1821 που δεν υπήρχε, που δεν υφίστατο, που τότε ξεσηκώνονταν τα παιδιά της για να απαιτήσουν με την κόψη του σπαθιού την τρομερή την ελευθερία τους, 90 τόσα χρόνια από την δημιουργία του νοχελικού, ασθενικού κράτους, 90 χρόνια μετά φτάσαμε 46 χιλιόμετρα από την Άγκυρα. Ποιος θα το πίστευε? Ποιος θα το πίστευε το 1932-33 να του έλεγες ότι, ξέρεις, σε 90 περίπου χρόνια θα είμαστε έξω από την Άγκυρα? Θα σε έβαζαν κατευθείαν
στο νεοσύστατο τότε δρομοκαΐτιο. Θα έλεγαν αυτός είναι τρελός. Κι όμως, όταν υπάρχει μια πίστη, γιατί τότε υπήρχε πίστη στη μεγάλη ιδέα ότι θα πρέπει να ελευθερώσουμε τα σκλαβωμένα αδέρφια μας. Εδώ σήμερα, ακόμα και στην Κύπρο, παραδείγματος χάρη, αυτό το έχουν ξεχάσει. Γιατί δεν υπάρχουν σκλαβωμένα αδέρφια. Για τους Κύπριους υπάρχουν σκλαβωμένα εδάφη, αλλά για μια μεγάλη μερίδα εκεί κατοικούν αδέρφια τους. Τι και αν τους έσφαξαν πριν περίπου μισό αιώνα, τι και αν τους βίασαν, τι και αν τους έκλεψαν, τι και αν τους βασάνισαν. Όλα αυτά τα σκέπασε η λύθη. Λοιπόν, αν δεν σκεπάσει η λύθη, και αυτός είναι και ο ρόλος μας σε αυτές τις εκπομπές που κάνουμε, και αυτός είναι ο ρόλος του και ο δικός μου, να γράψω κάνα βιβλίο, γιατί όπως ξέρετε, κανένας συγγραφέας δεν έγινε πλούσιος από τα βιβλία που έγραψε. Αλλά τουλάχιστον να αφυπνιστούν κάποια μυαλά και να δούμε τα πράγματα έτσι όπως πρέπει να τα δούμε. Σαν το ένδοξο γένος των Ελλήνων. Γιατί η Ελλάδα ξεπουλιέται κάθε μέρα. Και κάποια στιγμή αυτό πρέπει να σταματήσει. Η Μικρασιατική εκστρατεία απέδειξε, ιδίως σε αυτή τη φάση της, ότι, γιατί υπήρξαν στιγμές μεγάλου αγώνα, επικές στιγμές, ίσως αυτές οι μάχες τις οποίες έγιναν τότε επί εποχής βασιλικών κυβερνήσεων, ήταν από τις πιο αιματηρές και τις πιο ηρωικές μάχες. Λοιπόν, αυτό αποδεικνύει ότι τίποτα δεν είναι αδύνατο. Ότι αδύνατο είναι μόνο στο μυαλό μερικών, οι οποίοι θέλουν να κάτσουν στα αυγά τους. Όπως λένε στην Κύπρο, να κάτσουν στα βραστά τους. Και να ζουν μέσα στην ευμάρεια, προσπαθώντας να δημιουργήσουν το αίσθημα του συμβαριτισμού στο γείτονά τους, στο φίλο τους, στο συγγενή τους. Αυτό πιστεύω. Κύριε Δημητριάδη, να σας ευχαριστήσω ακόμα μια φορά για αυτή σας την παρουσία και την αφήγηση. Να ευχαριστήσω και όλους εσάς για την θέαση και τη στήριξή σας.